Και μπαίνουμε στο θέμα μας. Ο αυτοκράτορας, ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, απάντησε λιτά και αποφασιστικά στο Μωάμεθ όταν του πρότεινε να εγκαταλείψει την πόλη, να φύγει χωρίς να τον πειράξει κανένας και να πάρει μαζί του ό,τι επιθυμούσε. Του είπε λοιπόν ένα 38 όχι με τον τρόπο του και μαζί με αυτόν όλοι βέβαια οι άνθρωποι της πόλης, όλοι οι υπερασπιστές της πόλης. Αυτό το όχι ήταν η αυτοπροαίρετη απόφαση όλων να πεθάνουν και μέσα από το θάνατο πέρασαν απευθείας στην αιωνιότητα. Το συγκλονιστικό είναι ότι πήραν την απόφαση αυτή ενώ κατά βάθος γνώρισαν ότι ο αγώνας που ξεκινούσε στην πραγματικότητα δεν είχε και πολλές πιθανότητες να έχει αίσιο τέλος. Όπως πριν από αυτούς το γνώρισαν οι 300 στις Θερμοπύλες και μετά ο Διάκος στην Αλαμάνα και ο Παπαφλέσσας στο Μανιάκι. Κι όμως δεν δίστησαν. Όρθωσαν το αναστημά τους και δεν το έβαλαν στα πόδια, γιατί είχαν πίστη, είχαν ανδρεία και κυρίως είχαν ιδανικά για να τους οδηγούν. Η αποφράδα ημέρα της 29ης Μαΐου του 1453, εκτός από μνημόσυνο για τους πεσόντες, θα μπορούσε να είναι και γενέθλιος σταθμός για τους επιγόνους, για μας. Και αυτό γιατί η πίστη, το κουράγιο και η προσδοκία που καλλιέργησε τόσο αποτελεσματικά ο θρύλος του βαρβαρωμένου βασιλιά, 368 χρόνια μετά το θάνατό του, εκόλαψε το ελευθερία ή θάνατος που οδήγησε στην Ανάσταση του γένους. Το πώς το αποδίδει με το δικό του απλό, σίγουρο αλλά αποφασιστικό τρόπο ο γέρος του Μοριά όταν απάντησε στον άβαρκο Χάμιλτον που εκείνος τον προέτρεψε να τα βρουν με τους Τούρκους να συμβιβαστούν. «Εμείς, καπετάν Χάμιλτον», του είπε, «δεν έκαναμε ποτέ συμβιβασμό με τους Τούρκους. Άλλους έκοψαν, άλλους σκλάβωσαν με το σπαθί και άλλοι, καθώς εμείς, ζήσαμε ελεύθεροι από γενεά σε γενεά. Ο βασιλιάς μας, και εννοεί τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, εσκοτώθη. Δεν έκαμε καμία συνθήκη με τους Τούρκους. Η φρουρά του είχε παντοτινό πόλεμο μαζί τους. Και 3 κάστρα του ήσαν ανυπότακτα. Φρουρά του είναι οι κλέφτες και κάστρα του το Σούλι, η Μάνη και τα βουνά. Ποιοι ήταν όμως οι λόγοι που οδήγησαν στον αφανισμό μια άλλοτε κρατεά αυτοκρατορία που στην εποχή της ακμής της κυριαρχούσε σε 3 υπήρους, Ευρώπη, Ασία και Αφρική, και τα σύνορά της εκτείνονταν βόρεια ως το Δούναβι, νότια μέχρι τη Βόρεια Αφρική, την Ουμιδία όπως την έλεγαν τότε, ανατολικά ως τον Τίγρη και τον Εφράτη και δυτικά μέχρι την Ιταλία. Με 2 λόγια, με 2 λέξεις, λάθη και πάθη. Και ήταν τόσο μεγάλα, ώστε πολλοί από τους αυτοκράτορες της τελείωσαν το βίο τους, είτε σε μοναστήρια ή με βίο τρόπο. Παρ' όλα αυτά έζησε και δημιούργησε και συχνά μεγαλούργησε στα 1123 χρόνια του βίου της και άφησε ανεξίτηλη τη σφραγίδα της στους λαούς που αποτέλεσαν το πληθυσμό της. Κατά τραγική συγκυρία η παρακμή της ξεκινά στην κορύφωση ακριβώς της ακμής της και σηματοδοτείται με το θάνατο του βασιλείου του Βολαροκτώνου. Αυτός ο σπουδαίος αυτοκράτορας και σπουδαίος στρατηλάτης έκανε το ίδιο λάθος που είχε κάνει πριν από αυτόν ο Μέγας Αλέξανδρος. Δεν όρισε το διάδοχό του. Και έτσι, μετά το θάνατό του, τον διαδέχτηκαν ίσονες και ανίκανες προσωπικότητες που κυριολεκτικά κατέστρεψαν το έργο του. Μέσα σε 60 χρόνια άλλαξαν 16 αυτοκράτορες. Οι ήτρικες, τα πάθη, οι εμφύλιες διενέξεις αποσάθρωσαν τα πάντα και προετοίμασαν την έλευση των Σελτζούκων από την Ανατολή, των Νορμανδών από τη Δύση και διάφορων άλλων φυλών, οι οποίοι άρχισαν βρίσκοντας πρόσφορο το έδαφος να εισβάλλουν στα εδάφη της αυτοκρατορίας.
Έτσι, η ήττα στο Μαντζικέρ το 1071, η ταπεινωτική ήττα, ήταν ένα φυσικό επακόλουθο της κατάστασης που είχε προηγηθεί. Και μάλιστα ήταν η πρώτη φορά που Βυζαντινός αυτοκράτορας, Ρωμαίοι ήταν μέχρι εκείνη τη στιγμή τους έδιναν, Βυζαντινός αυτοκράτορας συνελήφθη αιχμάλωτος. Και αυτή τη τύχη την είχε ένας σπουδαίος αυτοκράτορας, ο Ρωμανός ο Διογέννης, τον οποίο στη συνέχεια οι αντιπαλοί του τύχλωσαν για να τον ξεφορτωθούν. 100 χρόνια αργότερα έρχεται δεύτερη ήττα στο Μυριοκέφαλο από τις δυνάμεις του Κίλιτς Αρσλάν, που ολοκληρώνει την καταστροφή. Και έτσι αδύναμοι και διχασμένοι τη βρίσκουν οι σταυροφόροι του Πάπα Ινοκέντιο του Τρίτου το 1204 και την κατακυρίαβουν. Αυτή ήταν η πρώτη άλωση της πόλης, για την οποία πολλοί υποστηρίζουν ότι είναι χειρότερη από τη δεύτερη. Μέσα σε μία μέρα σκότωσαν, λένε οι ιστορικοί, 7.000 αθώους. Ρήμαξαν τους ναούς, λαιλάτισαν τα πάντα, ό,τι καλό βρήκαν το διώξαν για τη Δύση, κατά τα γνωστά συστήματα. Βίασαν, κατέστρεψαν. Ήταν τέτοια η συμπεριφορά τους, που 800 χρόνια μετά, όταν ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ήρθε το 2001 στην Ελλάδα, ένιωσε την υποχρέωση να ζητήσει δημόσια συγγνώμη για τη συμπεριφορά των σταυροφόρων εκείνη την εποχή. Οι σταυροφόροι κυριάρχησαν 57 χρόνια στη Βασιλέπουσα. Έφτιαξαν τη δική τους αυτοκρατορία που την αποκάλεσαν Αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολεως και αφού πέρασε ο πρώτος καιρός του ενθουσιασμού της κατάκτησης, στη συνέχεια την εγκατέλειψαν στην τύχη της να ερειπώνεται και να καταστρέφεται. Το 1961 την ανακατέλαβε ο Μιχαήλ VIII ο Παλαιολόγος, ο πρώτος της δυναστείας των Παλαιολόγων, με τελευταίο τον Κωνσταντίνο τον 11ο, τον καλύτερο από όλους τους Παλαιολόγους, που δυστυχώς έμεινε να είναι και ο έσκητος. Ο Κωνσταντίνος γεννήθηκε στις 8 Φεβρουαρίου του 1405 και ήταν ο τέταρτος γιος του Μανουήλ Παλαιολόγου και της Ελένης Δραγάση Παλαιολογίνας. Από παιδί ξεχώριζε από τους υπόλοιπους αδερφούς και όλους τους συνομιλίκους φίλους τους. Όπως μας πληροφορεί, ο παιδικός του φίλος, η σκιά του μέχρι το τέλος της ζωής του, Γεώργιος Φρατζής, είχε κληρονομήσει την πολεμικότητα της γενιάς του και δεν γνώριζε τι θα πει φόβος. Ενώ τα υπόλοιπα παιδιά, όπως λέει, έτρεμαν να πλησιάσουν τον πύργο του Ανεμά, έναν ερικωμένο πύργο στα τείχη, εκείνος έμπαινε μέσα και περίμενε με τις ώρες να εμφανιστεί το φάντασμα που έλεγαν ότι υπήρχε μέσα κάποιου Ισαακίου για να παλέψει μαζί του. Ο πατέρας του, ο αυτοκράτορας, χαιρόταν να παρακολουθεί τον ατρόμητο γιο, να κερδίζει σε όλα τα αγωνίσματα, να το ξέρει με απόλυτη ακρίβεια, να καλπάζει σαν κένταυρος και στους πιο δύσκολους δρόμους της πόλης. Αλλά κυρίως αυτό που τον έκανε υπερήφανο ήταν ότι διαπίστωνε πως αυτό που χαρακτήριζε το γιο του ήταν το αίσθημα ευθύνης και η σοβαρότητα με την οποία την ετόπιζε οτιδήποτε του ανέκατε. Και προφανώς όλα αυτά τα χαρίσματα του Κωνσταντίνου ήταν που όθησαν τον πατέρα να πάρει πολύ νωρίς μια πολύ σοβαρή απόφαση. Συγκεκριμένα την ημέρα των γενεθλίων του γιού του για τα 16 του χρόνια, του έδωσε εντολή να εμφανιστεί στην αίθουσα του θρόνου. Και εκεί ο νεαρός Κωνσταντίνος άκουσε κατάπληκτος τον πατέρα του να πλέκει το εγώμιό του μπροστά στους συναγμένους συμπληκτικούς που ήταν εκεί και να τους ανακοινώνει ότι από σήμερα τον ορίζει ο δεσπότη της Ηλιβρίας. Όλοι συμφώνησαν με την απόφαση του αυτοκράτορα και καλοτύχησαν τον νεαρό δεσπότη, ο οποίος έγινε αμέσως δεκτός με εξαιρετική αγάπη από το λαό της Θράκης, αλλά και εκείνος αγάπησε και τίμησε και το λαό και τον τόπο. Και παρά το νεαρό της ηλικίας μου, ανταποκρίθηκε επάξια στις υποχρεώσεις της θέσης που ανέλαβε και δεν προβλημάτισε ποτέ τον πατέρα και αυτοκράτορά του. Και όταν μετά το θάνατο του πατέρα του στο 1425 ανέβηκε στο θρόνο ο αδερφός του, ο μεγαλύτερος αδερφός, ο Ιωάννης ο 8ος,
Ο Κωνσταντίνος στάθηκε και πάλι στο πλευρό του και τους συμπαραστάθηκε και ανταποκρίθηκε σε οποιαδήποτε αποστολή του ανέθεσε. Αργότερα, ως δεσπότης του Μιστρά από τον Οκτώβριο του 1443, έφερε νέον άνεμο δημιουργίας και αισιοδοξίας στην περιοχή. Ήταν ο πρώτος που αποκάλεσε και πάλι τους Μωραΐτες Έλληνες, γιατί ήθελε να τους υπενθυμίσει την ιστορική καταγωγή τους, να τονώσει το ηθικό και την πίστη τους που είχαν καταρακώσει οι διάφοροι κατακτητές στο μεταξύ. Στη συνέχεια ξανάχτισε το κάστρο του Ισθμού και με στρατό που έφτιαξε με γηγενείς, με Μωραΐτες, οι οποίοι πιστεύοντας, έχοντας αποβάλει το φόβο, έσπευσαν να πυκνώσουν τις τάξεις του, ξεκίνησε να ελευθερώσει τη Βόρειο Ελλάδα. Τον Απρίλιο του 1444 με το στρατό του φεύγει, τους ξεσηκώνει για ελευθερία. Ήταν ουσιαστικά ο πρώτος ξεσηκωμός των Ελλήνων 337 χρόνια πριν από το 1821 και 9 χρόνια πριν καν σκλαβωθεί βασιλέοξο. Μέσα σε λίγους μήνες Μοριάς, Ρούμελη και ένα μέρος της Θεσσαλίας είναι και πάλι ελεύθερες περιοχές. Ο στρατός και ο λαός ξαναβρίσκουν την αρκή τους και το απονέμουν το προσωνύμιο Δράκρος. Ούτε δεσπότης, ούτε πρίγκιπας. Δράκος, ο υπεράνθρωπος, ο υπερδύναμος, αυτός που τους ενέπνευσε και πάλι την εμπιστοσύνη στον εαυτόν τους, αυτός που κατάφερε να τους κάνει να ξανανιώσουν υπερήφανοι για την καταγωγή τους. Να γιατί του ταιριάζει ο χαρακτηρισμός ως τελευταίος των Βυζαντινών, αλλά πρώτος των Ελλήνων. Στο μεταξύ, τον Οκτώβριο του 1448 πεθαίνει και ο Ιωάννης, ο αδερφός του, και λαός, στρατός, εκκλησία, παλατιανοί υποδεικνύουν ως διάδοχό του, ως κατάλληλο για διάδοχό του, τον Κωνσταντίνο. Και εκείνος, στρατιώτης πάντα, πιστός στο καθήκον, δέχεται χωρίς δεύτερη σκέψη το στέμμα που του προσφέρεται, παρά το γεγονός ότι γνωρίζει ότι μέσα του το στέμμα αυτό κρύβει το αγκάθινο στεφάνι του προσωπικού του μαρτυρίου. Το ίδιο βράδυ της στέψης του, όταν ο περιχαρής φίλος του, ο Φρατζής, τον αγκάλιασε πανηγυρίζοντας και φωνάζοντας «Επιτέλους, αφέντη μου, έγινες αυτοκράτορας», ο Κωνσταντίνος του απάλασε «Μη με μακαρίζεις, Γεώργιε. Εσύ τουλάχιστον πρέπει να νιώθεις τη φορτίωση σηκώνου. Γελίο ομοίωμα Ρωμαίου αυτοκράτορα είναι». Και είχε δίκιο. Η αποσάμπρωση της αυτοκρατορίας, σε εισαγωγικά, που αναλάμβανε, ήταν τέτοια, που χρειάστηκε να αναγνώσει ξένα καράβια για να μεταβεί από την Πελοπόννησο στην Κωνσταντινούπολη, αφού το ναυτικό της αυτοκρατορίας, ό,τι είχε απομείνει από αυτή, ήταν κατεστραμμένο, δεν υπήρχε τίποτα. Το ξημέρωμα της 12ης Μαρτίου του 1449, τα 3 καταλανικά καράβια που είχε αναπλώσει αγκυροβόλησαν στο λιμάνι του Επτασκαλίου μπροστά στη βασιλική αποβάθρη. Ο αυτοκράτορας βγαίνει στο κατάστρωμα και ο λαός τον υποδέχεται παραλυρώντας. Έχει στηρίξει όλες του τις ελπίδες στο πρόσωπό του. Βλέπει μπροστά του το δράκο του Μοριά που θα τον σώσει από το πεπρωμένο του. Και είναι τόσο επιβλητικός που δεν χορταίνουν να τον κοιτάζουν. Το παράστημά του και μόνο δείχνει ότι δεν είναι ένας απλός πριγκιπικός, βασιλικός πρίγκιπας, αλλά ένας πρίγκιπας της ζωής, από αυτούς που έπληγε νική για να ξεχωρίζουν. Πρώτοι ανεβαίνουν στο πλοίο ο μεγάλος αυλάρχης και ο προκαθήμενος του βεστιαρίου. Αυτός φέρνει μαζί του το περίφημο λιθέντητο σάπο. Είναι ένας μανδύας, υφασμένος με χρυσή κλωστή και ολοκέντητος με πολύτιμους λίθους, ο οποίος ζυγίζει περίπου 20 κιλά. Ο Κωνσταντίνος αρνείται να τον φορέσει, όπως αρνήθηκε να φορέσει και το βαρύτιμο στέμμα που το έφεραν. Γιατί θεωρεί ότι είναι ατέριαστο να χρυσοστολίζεται τη στιγμή που γύρω επικρατεί η απόλυτη κατακλείδη.
Όμως ακολούθησε όλο το υπόλοιπο τελετουργικό για να μην αποκαρδιώσει το λαό που το περίμενε, αλλά το μυαλό και η προσοχή του σε όλη τη διάρκεια της πομπής, από την παραλία μέχρι τα παλάτια, είναι στραμμένα στη διάλυση που βλέπω πίσω από όλο αυτό το πανηγύρι που εξελίσσεται. Αυτό που παραλαμβάνει δεν είναι η πρωτεύουσα μιας αυτοκρατορίας. Είναι η σκιά της. Φυσικά την πραγματικότητα τη γνώριζε, αλλά τώρα που τη βλέπει ανάγλυφη μπροστά του, δεν μπορεί να μην νιώθει την αγωνία να το πνίγει. Έχει μια πρωτεύουσα χωρίς κράτος. Έναν λαό διαιρεμένο σε ενωτικούς και ανθενωτικούς που μισούνται μεταξύ τους. Τύχη μισογραμμισμένα, οικονομία κατεστραμμένη και ανύπαρκτο εθνικό στρατό, αφού και εκείνος ο λίγος που υπάρχει αποτελείται από ολοεθνείς και αλόπιστους μισθοφόρους. Όμως έχει αναλάβει το φρέος να αγωνιστεί, να σώσει ό,τι σώζεται και είναι αποφασισμένος να το κάνει. Όχι γιατί κατά βάθος πιστεύει ότι μπορεί να σωθεί η ήδη νεκρή αυτοκρατορία, αλλά γιατί θέλει να διασώσει την τιμή και την υπερηφάνειά της. Μέσα του το γνωρίζει. Η πόλη θα πέσει. Τον νοιάζει όμως το έθνος να μην ξεπέσει. Γι' αυτό και είναι αποφασισμένος να κάνει το καλύτερο. Για να δώσει το παράδειγμα του ανυπότακτου, του αδούλου, του περήφανου πρώτου. Και τελικά το κατάφερε. Έπεσε στις επάλξεις κυριολεκτικά και μεταφορικά, κρύος, τραγούδι, παρηγοριά και ελπίδα για τις επόμενες γενιές, που ζέστανε τις ψυχές και τις κράτησε όρθιες. Και όταν έφτασε η ώρα, ο γέρος εκείνον θυμήθηκε και μνημόνευσε, απαντώντας περήφανα στις υποδείξεις του ναυάρου Χάμιλτον. Η πρώτη κίνηση του νέου αυτοκράτορα είναι να υπογράψει συνθήκη φιλίας με τον Σουλτάνο Μουράτ για να κερδίσει χρόνο και να δει τι μπορεί να κάνει για να σώσει ό,τι σώζεται. Όμως τα ταμεία είναι άρια, οι ανάγκες για την άμυνα, τη διπλωματική υπηρεσία και τον ανεφοδιασμό της πόλης σε τρόφιμα και όπλα δεν παίρνουν την παραμικρή αναβολή. Και εκείνος καλεί τον υπουργό του των οικονομικών και αρχίζουν τις περικοπές, ξεκινώντας όμως από το παλάτι. Τα παλάτια την εποχή των Κομνηνών απασχολούσαν 25.000 ανθρώπους. Οι πρώτοι παλαιολόγοι τους είχαν μειώσει στις 11. Ο Κωνσταντίνος τους κάνει 2.000. Καταργεί ό,τι θεωρούσε πολυτέλεια και ηγετικές υπηρεσίες και τέτοια, διώχνει τους μισθοφόρους της προσωπικής του φρουράς και στη συνέχεια λιώνει τις ασημένιες πόρτες του παλατιού και το λάργυρο κρεβάτι του αδελφού του, του Ιωάννη, και κόβει νομίσματα. Παράλληλα, προσπαθεί με κάθε τρόπο να εξασφαλίσει βοήθεια από τη Δύση, που για χάρη αυτής της βοήθειας είχε υποχωρήσει στις πιέσεις του Πάπα και είχε δεχτεί να γίνει κοινή λειτουργία μέσα στην Αγία Σοφία, όπου θα μνημονευόταν και το μισητό για τους Βυζαντίνους όνομα του Πάπα, και έτσι καποκάρδισε πραγματικά και ξαναδίχασε ένα μέρος του λαού. Και η Δύση βέβαια κοφαίνει στις εκκλήσεις του τη δύσκολη ώρα. Ο χρόνος περνά και ο αυτοκράτορας πασχίζει να κλείσει όσο περισσότερα μέτωπα μπορεί. Μόλις έχει μπει το 1451, όταν πέφτει σαν βόμβα η είδηση ότι πέθανε ο Σουλτάνος Μουράτ και στο χρόνο ανέβηκε ο 20χρονος γιος του Μεχμέτ ή Μωάμεθ ο δεύτερος. Η πρώτη ενέργεια του νέου Σουλτάνου είναι να πνίξει με χρυσή αλυσίδα, όπως το συνήθιζαν, τον οφτάμινο ετεροθελή αδερφό του για να έχει το κεφάλι του ήσυχο, πως δεν υπάρχουν διεκδικητές του χρόνου. Είναι κοινό μυστικό ότι το μεγαλύτερο όνειρο του νέου Σουλτάνου είναι να κατακτήσει την Κωνσταντινούπολη. Να ξεπεράσει τον παππού του, τον Βαγιαζίτ ή Γιλδιρίμ Κεραυνό, όπως τον αποκαλούσαν, και τον πατέρα του, που όπως του αρέσει να σκέφτεται με αρκετή δόση χερεκακίας, έσπασαν τα μούτρα τους πάνω στα τείχη της βασιλεύουσας των Ρωμιών. Με αυτό το όνειρο ζει και είναι τόσο δυνατό που το κάνει να χάνει τον ύπνο του. Οι βιογράφοι του λένε
ότι έμενε εξάδρεπνος ολόκληρες νύχτες, κάνοντας σχέδια για το πώς θα κατακτήσει την πόλη. Και όταν το ξεπερνούσε η αγωνία του, έβγαινε στους δρόμους και περπατούσε μέσα στη νύχτα ο λαμπάδορφος, παραμιλώντας αναλοπαρμένος. Και αλλήμωνο σε όποιον έπεφτε στον δρόμο του και έκανε το λάθος να πέσει να τον προσκυνήσει, δείχνοντας έτσι ότι τον αναγνώρισε. Γιατί με μιας έκανε το κεφάλι του, αφού ο Σουλτάνος δεν ήθελε με τίποτα να μαθευτεί η αγωνία και τα ψυχολογικά του προβλήματα. Αυτός ο ασυγκράτητος νεαρός, ο παθιασμένος και γεμάτος αποθυμένα που πυροδοτούν αιματηρά σχέδια, είναι ο αντίπαλος του παλαιολόγου. Αυτόν πρέπει να αντιμετωπίσει και είναι αποφασισμένος να το κάνει με κάθε θυσία. Αφήνει παράμερα το μανδύακο αυτοκράτορα, φορά την πανοπλία του στρατιώτη και ξεκινά τις προετοιμασίες για τον αγώνα που βλέπει ότι έρχεται και που γνωρίζει ότι θα είναι αγώνας ζωής ή θανάτου. Μπαίνει αμέσως μπροστά και μαζί με άντρες, γυναίκες και παιδιά ξεκινούν να ξαναχτίζουν, να αποκαθιστούν τα τείχη, τα οποία εγκατελειμμένα όπως ήταν από χρόνια έχουν εντελώς ρημάξει. Μεταφέρουν τόνους από ξύλα, πέτρες, χώμα, ακόμα και μάρμαρα από τους τάφους ξεσήκωσαν για να κλείσουν τις ρογμές και να ξαναχτίσουν τους πύργους που ήταν όλοι κρεμισμένοι. Και το καταφέρνουν σε πολύ σύντομο διάστημα. Στη συνέχεια καθαρίζουν την τάφα που ήταν μπροστά από τα τείχη για να τα προστατεύει. Ήταν ένα ακίνητο ποτάμι, όπως το χαρακτήριζαν, με 10 μέτρα πλάτος και 6 βάθος, και αφού την καθάρισαν, τη γέμισαν ως επάνω με νερό και στη συνέχεια αρχίζει τη στελέχωση του στρατού του. Εκείνες τις μέρες παρουσιάστηκε στον Κωνσταντίνο ένας Ούγγρος πρακτικός χύτης μετάλλου με το όνομα Ουρβάν, ο γνωστός μας Ουρβανός, ο οποίος του είπε ότι θα μπορούσε να του φτιάξει το μεγαλύτερο κανόνι όλων των εποχών, που από 1000 οργές αλάργα θα μπορεί να κάνει σκόνη οποιοδήποτε οχυρό. Ζητούσε όμως ένα υπερβολικό για τα οικονομικά της αυτοκρατορίας Κωσών, που ήταν αδύνατο να βρεθεί, και έτσι έφυγε από τον αυτοκράτορα και κατέφυγε στο Σουλτάνο, ο οποίος του έδωσε τα τετραπλάσια και εκείνος ξεκίνησε να του φτιάχνει την Μπομπάρδα. Όταν μπήκε ο Ιανουάριος του 1453, κυκλοφόρησε η είδηση ότι η Μπομπάρδα είναι έτοιμη στα χέρια του Σουλτάνου. Και βέβαια η πληροφορία σκόρπισε τον πανικό. Ευτυχώς εκείνες τις μέρες έφτασε στην πόλη ένας Γενοβέζος ευγενής, ο Ιωάννης Ιουστινιάνη, με 3 καράβια του και 400 σιδερόφρακτους, άλλοι λένε 700 σιδερόφρακτους στρατιώτες, και δήλωσε ότι έρχεται αποφασισμένος να πολεμήσει εθελοντικά στο πλευρό του αυτοκράτορα. Αυτό τους ενθουσίασε και τους καθησύχασε όλους, κυρίως όμως ενθουσίασε τον αυτοκράτορα που δεν το περίμενε και που τον όρισε πρωτοστράτορα, και μαζί του ξεκίνησε αμέσως την οργάνωση της άμυνας. Στα μέσα Φεβρουαρίου είναι έτοιμος και ο Σουλτάνος. Διατάζει ένα σώμα 10.000 ανδρών να συνοδεύσει την περίφημη Μπομπάρδα από την Ανδριανούπολη, που ήταν η έδρα του στην Κωνσταντινούπολη. Αυτό το τερατώδες δημιούργημα του Ουρβανού έχει μήκος 8 μέτρα, ζυγίζει περίπου 20 τόνους και χρειάστηκαν, λέει, 60 ζεύγοι βοδιών για να το σύρουν, ενώ 400 άντρες το υποβάσταζαν δεξιά και αριστερά για να μην ληστρήσει και πέσει. Και 2.000 εργάτες ίσιοναν το δρόμο για να περάσει. Στις αρχές Απριλίου η Μπομπάρδα είναι έξω από την πόλη. Συγχρόνως φτάνει και ο Μωάμερ με το στρατό του, ο οποίος, όπως αναφέρει ο Χακοφρατζής, είναι αμέτρητος ως σαν την άμμο της θάλασσας. Τους υπολογίζει γύρω στις 260.000, μαζί με τους αντάρτους και τους διάφορους τυχάραβαστους που ακολουθούσαν τα στρατεύματα με την ελπίδα του πλιάτσικου της λαιλασίας στη συνέχεια. Ο στόλος του αριθμεί 420 πλοία, μικρά και μεγάλα. Τι έχει να αντιπαραθέσει ο αυτοκράτορας απέναντι σε όλα αυτά? Όπως αναφέρει ο Φρατζής, του έδωσε εντολή να φτιάξει μια κατάσταση, έναν κατάλογο με τον αριθμό των ανδρών και τον οπλισμό που διέθεταν. Και λέει,
Αφού εκτέλεσα την εντολή του, παρουσιάστηκα και του παρέδωσα λυπημένο στη λίστα. Την πήρε, την κοίταξε μια-δυο στιγμές και μου είπε «Μην πεις τίποτα σε κανέναν». Ύστερα αναστέναξε βαθιά και δεν είπε άλλο λόγο. Είπε «Όταν μάθει ότι σε μένα υπηρετούν όλοι και όλοι 2.500 με 3.000 Ευρωπαίοι και στον άπιστο έτρεξαν 29.000 έτοιμοι να πολεμήσουν για τη δόξα του προφήτη». Ψύχρεμος ο Ιουστινιάνη του απάντησε «Δεν πειράζει. Καθένας μας θα πολεμήσει για 10». Ο αυτοκράτορας συγκινήθηκε από τη στάση του πρωτοστράτορά του. «Είναι γενναία τα λόγια σου, πρωτοστράτορα», του είπε. «Όμως πες μου, πώς επανδρώνεται ένα τείχος με 20 χιλιόμετρα περίμετρο με τόσο λίγους πολεμιστές?» «Μόνο με το θάρρος, Βασιλιά μου», ήταν η απάντηση που πήρε. Κοιτάχτηκαν στα μάτια και συνεννοήθηκαν. Θα πολεμούσαν μέχρι θανάτου. Μετά από όλα αυτά, δίνει εντολή να σηκωθεί η αλυσίδα που προστάτευε την είσοδο του κεράκου κόλπου, να καούν οι γέφυρες που ένωναν τα τείχη με το πέραν και να χτιστούν όλες οι πύλες, οι εξωτερικές πύλες των τειχών. Η πολιορκία αρχίζει και οι αντίπαλοι παίρνουν τις θέσεις τους. Ο Μωάμεθ, χωρίς καθυστέρηση, τοποθετεί τα τέλειωτα πυροβόλα του, 10.000 υπολογίζει ένας αυτόπτης μάρτυρας της πολιορκίας, ο Ιάκωβος Τετάλτη. Τα τοποθετεί λοιπόν σε 14 κέρια σημεία και κρατάει την κοπάρα, την οποία βάζει απέναντι ακριβώς από την πύλη του Αγίου Ρωμανού, που γνωρίζει ότι την υποστηρίζει ο αυτοκράτορας με τον Ιουστινιάνη. Και αμέσως ξεκινά έναν ανελαίητο βομβαρδισμό, πιστεύοντας ότι πολύ σύντομα τα αποσαπρωμένα τείχη θα πέσουν και δεν θα είναι παρά ένας περίπατος για να μπει μέσα στην πόλη. Όμως έχει υποτιμήσει και τα τείχη και τους υπερασπιστές τους. Γιατί τα γέλικα κάστρα αντέχονται και όσες ζημιές υφίστανται από τον βομβαρδισμό της ημέρας, τη νύχτα λαός, στρατός και μικροί και μεγάλοι ξεχύνονται και τις αποκαθιστούν. Και την επόμενη μέρα ξαναβρίσκει τα τείχη μπροστά του, όπως τα συνάντησε ξεκινώντας. Σκυλιάζει. Ρίχνει στη μάχη τους ατάπτους, τους βασιπουζούκους, με την εντολή να επιχωματώσουν τη τάφρο και να ανέβουν με σκάδες πάνω στα τείχη. Ξεχύνονται κατά χιλιάδες, αλλά αποδεκατίζονται και γυρίζουν πίσω άπρακτα. Αρχίζει να κλονίζεται ο Σουλτάνος και να αναρωτιέται, αλλά εξακολουθεί να ελπίζει. Στο μεταξύ, το περίφημο ναυτικό του, σε μια ναυμαχία με 4 αντίπαλα πλοία, 3 γενουάτικες γαλέρες και ένα βυζαντινό καράβι, γνωρίζει ταπεινωτική ήττα. Λέει ο Φρατσίς ότι σε αυτή την ναυμαχία χάθηκαν περίπου 10.000 ναύτες του τουρκικού στόλου. Και αυτό βέβαια τον τρελαίνει τον Μωάμεθ, ο οποίος μπαίνει έφυπος μέσα στη θάλασσα, αρχίζει να απειλεί, να καταργέται και να σκοτώνει όποιον βρίσκει μπροστά του. Και βέβαια ξεσπά το θυμό του στον άπαρχό του, τον οποίο καθερεί, δημεύει την περιουσία του και τον καταδικάζει σε 101 ραφτισμούς. Και ύστερα, γεμάτος οργή, επανέρχεται δρυμύτερο στην πολιορκία. Όμως οι μέρες περνούν και οι γιαούριδες αντιστέκονται. Και αυτό τον απελπίζει. Πρέπει πάση θυσία να βάλει τα καράβια του στο κεράτιο κόλπο για να αρχίσει να χτυπάει και από εκεί τα τείχη, να διασπάσει την άμυνα, μήπως και μπορέσει επιτέλους να ρίξει κάτι για να μπει μέσα ο στρατός. Όμως η αλυσίδα δεν σπάζει με τίποτα και τότε σοφίζεται κάτι τρελό. Φτιάχνει έναν διάβλο από τη στεριά με σανίδες αλυμένες με λίπος, παχύστρωμα λίπος, μεταφέρει τα καράβια από τη στεριά και τα ρίχνει μες στο κόλπο. Αλλά και πάλι το ποφητό δεν επιτυγχάνεται. Προχωρεί σε δεύτερο σχέδιο. Ανοίγει υπόγειες σύραγγες για να περάσει ο στρατός κάτω από την τάφρο και τα τείχη, να μπει μέσα στην πόλη και να χτυπήσει τις όπλατα τους αμυνόμενους. Βρίσκει όμως μπροστά του για κακή του τύχη έναν παλιό γέροντα λαγουμιτζή, το Γιώχαν Γκραντ,
ο οποίος αντιλαμβάνεται τα σχέδιά του και αρχίζει να ανοίγει αντισύραγγες, αντιλαγούμια τις έλεγαν, αντιλαγούμια από το εσωτερικό των τυχών, και όταν οι σύραγγες ενώνονται, συναντιόνται, τους υποδέχεται με εκρηκτικά και υγρών πυρ, και έτσι καταστρέφεται το δεύτερο σχέδιο. Τώρα πια ο Μεχμέτ αρχίζει να αισθάνεται τα πρώτα ρήφο. Όμως δεν έχει ακόμα τη τελευταία του λέξη. Δεν έχει χρησιμοποιήσει τη χρυσή του εφεδρεία που είναι οι γενίτσαροι και οι οποίοι περιμένουν ανυπόμονα τη σειρά τους για να επιτεθούν. Δίνει εντολή να ετοιμάζονται. Αυτή τη νύχτα, τους είπε, θα χτυπήσετε. Οι ίδιοι επιλέγουν να χτυπήσουν την πύλη της βλαχέρνας, η οποία θεωρείται και η πιο αδύναμη. Ο αυτοκράτορας το πληροφορείται και σπέβει στο πλευρό των πολεμιστών του. Ξεκινά μια αμφίροπη μάχη που κρατά ώρες. Ξημερώνει και τότε οι σκληραβογημένοι γενίτσαροι αρχίζουν να λιποψυχούν και να δείχνουν τα πρώτα σημάδια, τις πρώτες στάσεις υποχώρησης. Λίγο πριν φέξει, οι κραυγοί λάκησαν οι άπιστοι, αναπτερώνει την ελπίδα και όλοι σπέβδουν στα τείχη για να διαπιστώσουν αν είναι αλήθεια. Και είναι αλήθεια. Τους έχουν νικήσει. Έχουν υποχωρήσει. Πριν όμως προλάβουν να χαρούν την νίκη τους και να ηρεμήσουν, μια νέα απειλή έρχεται να χτυπήσει το ηθικό τους, που αυτή τη φορά δεν είναι από το Σουλτάνο, αλλά από την ίδια τη φύση. Στις 26 Μαΐου, από τα ξημερώματα, έχει αρχίσει να εμφανίζεται ένα πυκνό σύννεφο που στέκεται πάνω από την πόλη και που βέβαια αν σκέφτονταν λογικά θα μπορούσαν να καταλάβουν ότι είναι από τους καπνούς και τη σκόνη που ξεσηκώνουν τα κανόνια επισοκροτώντας. Όμως, αντί να το δουν έτσι, το είδαν σαν μήνυμα Θεού και πανικοβλήθηκαν. Το ίδιο βράδυ, τις ίδιες ημέρες, από τις 9 ως τις 11, εμφανίζεται ένα περίεργο φως που στέκεται πάνω από την Αγία Σοφιά και καθώς αντανακλάται στο χρυσό της τρούλο, φαίνεται σαν η εκκλησία να έχει πάλι φωτιά. Και τότε πια προφητείες και τα μαντέματα δεν έχουν τεκσταματισμό. Ο αυτοκράτορας, βλέποντας την κατάσταση, δίνει εντολή να σχηματιστεί μια πάντεμη λιτανία με την ελπίδα ότι έτσι θα καθησυχάσει κάπως το φόβο, γυρίζοντας την προσοχή του κόσμου στην τελευταία του ελπίδα που είναι η υπέρμαχος της πόλεως Θεοτόκους. Πράγματι, ακολουθούν όλοι με εικόνες την λιτανία και είναι, όπως περιγράφουν, όλοι αποκαμωμένοι. 55 μερόνυχτα διάκοπου αγώνα τα εξαντλούσαν ακόμα και υπερανθρώπους. Σαν σκιές, λένε, πορεύονται ψάχνοντας και κλαίγοντας. Και τότε έρχεται το τελειωτικό κτύπημα. Αρχίζει μια φοβερή μπόρα και αρχίζει να πέφτει, χαλάζει. Τρομάζουν. Σημάδι φωνάζουν κάποιοι και βέβαια επακολουθεί ο χαλασμός. Και μέσα στον πανικό η εικόνα της Παναγίας γλιστράει από το πάτρο της και πέφτει μέσα στις λάσπες. Και τότε πια ο φόβος γίνεται βεβαιότητα ότι ήρθε το τέλος. Οι δυνατές καπάνες της μεγάλης εκκλησιάς που αρχίζουν να χτυπούν εκείνη τη στιγμή, προφανώς ύστερα από εντολή του αυτοκράτορα, σαν να συνεφέρουν κάπως τους τρομοκρατημένους, που σπέβδουν να ζητήσουν καταφύγιο κάτω από τη σκέπη της. Μαζί με όλους μπαίνει και ο Κωνσταντίνος. Είναι κατάχρωμος και αποκαμωμένος από την κούραση. Τα κατάμαυρα μέχρι πριν από λίγο καιρό μαλλιά του έχουν γίνει γκρίζα. Το πρόσωπό του έχει στεγνώσει και μόνο τα μάτια του λάμπουν, λένε, τηρετικά ακόμα. Σε λίγο πλησιάζει, μεταλαμβάνει και υποθέτουμε ότι ήταν η τελευταία φορά που βρήκε χρόνο να επικοινωνήσει με τον δημιουργό του. Γιατί αμέσως μετά τα γεγονότα τον παράσυραν με ασυντριασιχράτητη ορμή. Ο κατάσκοπός του, ο Χαλίλ Πασάς, ένας σύμβολος του Σουλτάν, τον έχει ειδοποιήσει ότι την Τρίτη στους 29 του μήνα ο Μωάμετ θα κάνει τη μεγάλη του επίθεση. Ο Φρατζής αναφέρει χαρακτηριστικά. Το φοβερό βράδυ της Δευτέρας, της 28 Μαΐου του 1453, ο αυτοκράτορας κάλεσε όλους τους άρχοντες, τους δημάρχους, τους εκατόνταρχους και τους άλλους βαθμοφόρους του στρατού και τους μίλησε. Ήταν μια ομιλία ψυχής που δεν άφησε κανέναν ασυκίνητο. Τους υπενθύμισε το χρέος όλων. Τους εξόρκησε να αγωνιστούν μέχρι το τέλος και τους διαβεβαίωσε
ότι αν το πιστέψουν μπορούν να νικήσουν. Και αφού τους ενθάρρυνε με πύρινα λόγια κατέληξε. Αν τελικά πέσουμε, να θυμάστε ότι μας περιμένει στον ουρανό αμάραντο στεφάνι και στη γη αιώνια δόξα. Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκε κανείς και κυρίως δεν ησύχασε ο παλαιολόγος. Έφηβος πάνω στο λευκοπόδαρο αλογότη διατρέχει ακούραστο στα 20 χιλιόμετρα των τυχών, θέλοντας να ελέγξει προσωπικά τα πάντα, να δώσει κουράγιο στους κατάποπους και αποδεκατισμένους πολεμιστές, να παρηγορήσει τους τραυματίες, να εγκαρδιώσει τους αμάχτους, να μιλήσει και να σχεδιάσει την άμυνα με τους αξιωματικούς του, αλλά κυρίως για να χαιρετήσει για τελευταία ίσως φορά την πόλη του. Την πόλη για την οποία είναι αποφασισμένος να δώσει και τη ζωή του. Κι αν δεν είναι θέλημα Θεού να τη σώσει, τουλάχιστον να πέσει μαζί της και να πέσουν έντιμα και περήφανα. Στις 2 μετά τα μεσάνυχτα ξεσπά ο χαλασμός. Ο βρυχυθμός και η φωτιά που ξεχύνονται από τα στόμια των κανονιών δίνουν το σήμα της επίθεσης που είναι ολομέτωπο, ξεκινά από στεριά και θάλασσα συγχρόνως. Χιλιάδες άτακτοι πασιβουζούκοι ξεχύνονται αλλαλάζοντας, περνούν την Τάφρο και προσπαθούν να σκαρφαλώσουν στα τείχη. Αποθούνται γρήγορα και όσοι επιζούν το βάζουν στα πόδια και επανέρχονται στα μετώπιστα. Ακολουθεί δεύτερη και ύστερα τρίτη επίθεση, μα όλες αποτυγχάνουν. Ο αυτοκράτορας, όρθιος ανάμεσα στους στρατιώτες του, αγωνίζεται με πείσμα, δίνοντας το παράδειγμα και διδάσκοντας τι σημαίνει αντρία. Αρχίζει να ξημερώνει. Το λυκαβιές φωτίζει τη φρίκη του πια ούτε να φωνάξει, ούτε να πληρήσει. Αυτό το σεϊτάν ασκέρο, όπως το χαρακτηρίζει, το ασκέρι του σατανά, μοιάζει ανίκητο. Οι υπερασπιστές της πόλης όμως ανακαλέφθηκαν. Και τώρα αρχίζει να ελπίζει και ο ίδιος ο Κωνσταντίνος. Παρασυρμένος μάλιστα από την ένταση της μάχης, φωνάζει κάποια στιγμή: «Βαστάτε αδέλφια, η νίκη είναι δική μας». Το πεπρωμένο όμως τα έχει αλλιώς υπολογίσει. 800 μέτρα δεξιά από την πύλη του Αγίου Ρωμανού που υποστηρίζει ο αυτοκράτορας με τον Ιουστινιάνη, υπάρχει ένα μικρό παραπόρτι, σχεδόν ημιυπόγειο, κρυμμένο πίσω από τη μια όχη των τυχών. Την ονομάζουν πόρτα του Ξυλόκερπου, από το ενωμένος τσίρκου που ήταν έξω από τα κάστρα και μπαινόβγαιναν αυτοί που εργάζονταν στο τσίρκο από αυτό το πορτάκι. Ο λαός την ονομάζει Κερκόπορτο. Καμιά 50 γεννίτσα πάνω στο φευγιό τους την ανακαλύπτουν και προς μεγάλη τους έκπληξη βλέπουν ότι είναι αφρούρητη και ανοιχτή. Μπαίνουν λοιπόν μέσα και αρχίζουν να χτυπούν τους πρώτους υπερασπιστές δίπλα στην πόρτα από τα νούτα. Αυτοί τρομοκρατούνται, εγκαταλείπουν τις θέσεις τους και οι γεννίτσαροι καταλαμβάνουν τους 3 πρώτους πύργους, οχυρώνονται μέσα σε αυτούς, πετούν τις σημαίες της αυτοκρατορίας και στη θέση τους καρφώνουν τα καταπόκινα μπαϊράκια τους. Ο αυτοκράτορας πληροφορείται το γεγονός και μαζί με τον καταντουζινός πέφτουν για να τους αποθήσουν και το καταφέρνουν πολύ γρήγορα. Στο μεταξύ όμως κάποιοι έχουν δει τα μπαϊράκια να ανεμίζουν στα κάστρα και αμέσως η φοβερή κραυγή «Εάλλο η πόλης» διατρέχει από άκρη σ' άκρη τη βασιλεύουσα. Δεν είναι ένευ. Η πόλη δεν έχει πέσει. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Ο αυτοκράτορας πέφτει στη θέση του, δίπλα στον Ιουστινιάνη που μάχεται πραγματικά σαν ημίθεος. Και τότε η μοίρα είναι που παίρνει την κατάσταση από τα χέρια των ανθρώπων στα δικά της. Τραυματίζεται ο Ιουστινιάνης και με μιας αυτός ο ακατάβλητος μαχητής καταραίει. Βλέποντας το αίμα του να τρέχει, χάνει την ψυχραιμία του, πανικοβάλλεται και αρχίζει να φωνάζει να τον μεταφέρουν στο καράβι του για να τον δει ο γιατρός του. Μάταια τον νικετεύει ο αυτοκράτορας να μην το κάνει, γιατί ξέρει πως μια μετακίνηση του ή του Ιουστινιάνη και των δικών του αντρών, που πραγματικά είναι από τις πιο δυνατές δυνάμεις εκείνη τη στιγμή στα τείχη, θα επιφέρει πανικό. Δεν ακούει όμως τίποτα, γιατί τον ίδιο τον έχει ήδη καταλάβει ο πανικός για τη ζωή του και τελικά φεύγει. Ακολουθούν
η Γενοβέζη, η δική του. Και τότε στα τείχη γίνεται χαλασμός. Κάποιοι αφήνουν τις θέσεις τους, κάποιοι αρχίζουν να ψιθυρίζουν διάφορα. Αυτό γίνεται αντιληπτό από τους πιούνους βέβαια που υπάρχουν στον Σουλτάνο, πυκνώνει τις επιθέσεις του και όλα δείχνουν ότι η υπόθεση πάει χαμένη, πάει να χαθεί. Τότε ο αυτοκράτορας, γυρνώντας τη φρουρά του, φωνάζει «Εμπρός, παιδιά μου, πάμε να πεθάνουμε». Δεν διστάζουν. Ξεκικαρώνουν τα σπαθιά τους και ακολουθούν τον ηγέτη τους. Είναι 8 το πρωί όταν δέχονται επίθεση και από τα νότια. Η πιστή φρουρά του αποδεκατίζεται. Τους νιώθει να πέφτουν γύρω του, αλλά δεν σταματά να αγωνίζεται ούτε στιγμή. Ένας Τούρκος τον χτυπά με το σπαθί του στο πρόσωπο. Το αίμα τον τυφλώνει, το σκουπίζει με την ανάστροφη του χεριού του και συνεχίζει τη μάχη. Κάποια στιγμή αντιλαμβάνεται ότι έχει μείνει ολομόναχος. Οι Τούρκοι το κυκλώνουν και το σπαθί του σπάζει στη χούφτα του, όπως κάποια χρόνια αργότερα συνέβη και με τον Αθανάσιο Διάδο. Και τότε ακούγεται να φωνάζει «Ούκ έστειν της των χριστιανών του λαβήν την κεφαλήνε μου». Δεν έχει απομείνει όμως κανένας. Και ο απροσκύνητος αυτοκράτορας, ο έσχατος των Βυζαντινών και πρώτος των Ελλήνων, πέφτει στις επάλξεις και με μιας τον αρπάζει ο θρύλος. Τον κάνει παραμύθι, παρηγοριά, ψύχωμα και ελπίδα. Και με τούτη την ελπίδα οι Έλληνες θα αναστήσουν τον Δράκο, θα τον αναγεννήσουν και στη μνήμη του θα δημιουργήσουν τη Νέα Ελλάδα. Και οι νέοι Έλληνες θα κρατήσουν στην ψυχή τους τον μαρμαρωμένο βασιλιά και θα τον ξεμαρμαρώνουν σε κάθε δύσκολη στιγμή της πατρίδας, όπως έκαναν το 21, το 12, το 40 και άμποτε να μην χρειαστεί να το ξανακάνουν. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να επισημάνω το αυτονόητο, που είναι νομίζω χρήσιμο να το θυμόμαστε στους δύσκολους καιρούς που ζούμε. Ηρωισμός δεν σημαίνει υποχρεωτικά μάχες, αίμα και φυσική θυσία. Σημαίνει και αίσθημα προσωπικής ευθύνης στην καθημερινότητά μας και έμπρακτη αγάπη για την πατρίδα μας και σεβασμός για την ιστορία μας.